το διαδίκτυο έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας και πλέον μας έχει γίνει απαραίτητο. Πρόκειται για την πιο σημαντική τεχνολογική εφεύρεση των τελευταίων 50 ετών, τόσο ώστε να μιλάμε για την ψηφιακή επανάσταση. Κάθε τεχνολογική επανάσταση είναι τέτοια επειδή αλλάζει την καθημερινή ζωή με τρόπο που δεν μπορούσε κανείς να φανταστεί πριν. Καθώς όλο και περισσότερα πράγματα που κάνει κανείς σήμερα, από τις νέες μορφές κοινωνικότητας, μέσω των ιστοτόπων κοινωνικής δικτύωσης, από τις νέες μορφές μάθησης, νέες δουλειές που εμφανίζονται, νέο τύπο εμπορίου, αλλά και ηλεκτρονικών εγκλημάτων, το διαδίκτυο τείνει να διεκδικεί όλο και μεγαλύτερο χρόνο από την καθημερινότητά μας. Οι παλαιότερες γενιές είμαστε αρκετά αμήχανες μπροστά σε αυτή την τόσο επεκτατική εξάπλωση του διαδικτύου και τείνουμε συχνά να το φοβόμαστε. Βλέπω ιδιαίτερα τους γονείς των εφήβων τρομερά ανήσυχους επειδή τα παιδιά τους απορροφώνται από το διαδίκτυο. Και μερικές φορές οι ανησυχίες τους δεν είναι αβάσιμες. Πότε όμως πρέπει κανείς να ανησυχήσει για εξάρτηση από το διαδίκτυο? Όταν ένα παιδί ή ένας ενήλικας εξαιτίας της ενασχόλησής του με το διαδίκτυο παραμελεί τις άλλες πτυχές καθημερινότητάς του, όπως είναι το σχολείο, η δουλειά, η φροντίδα του σπιτιού ή του σώματος. Όταν η διαδικτυακή επικοινωνία αντικαθιστά πλήρως τη διαζώσης επικοινωνία. Τέτοια είναι συχνά η περίπτωση ανθρώπων που έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση και κοινωνική φοβία. Προτιμούν να συναναστρέφονται από την ασφάλεια του σπιτιού και της απόστασης με άλλους, παρά να είναι στον ίδιο χώρο. Όταν η ενασχόληση με το διαδίκτυο συνδέεται με πολύ ωραία κινησία που δεν αντισταθμίζεται από άλλες δραστηριότητες. Όταν παρεμποδίζεται ο ύπνος εξαιτίας της χρήσης του διαδικτύου. Εντούτοις, θα πρέπει οι μεγαλύτεροι να είμαστε προσεκτικοί και να ελέγχουμε με ποιον ακριβώς τρόπο το παιδί ασχολείται με το διαδίκτυο. Είναι πολύ διαφορετική η χρήση όταν κάποιος, παραδείγματος χάρη, μαθαίνει μια ξένη γλώσσα, από ότι αν παίζει με κάποιο πρόγραμμα όπου δεν υπάρχει καν η αλληλεπίδραση με κάποιον άλλο παίχτη, έστω και γεωγραφικά απομακρυσμένο. Όπως και αν έχει, επειδή η χρήση του διαδικτύου είναι ατομική υπόθεση, το άτομο περνά πολλές ώρες ουσιαστικά μόνο του. Φυσικά μπορεί να διακινούνται συναισθήματα μέσα από τη διαδικτυακή επικοινωνία. Όμως τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει τη διαζώσισσα επαφή. Και η επαφή είναι ακριβώς αυτό που λείπει από τη διαδικτυακή επικοινωνία. Έτσι, είναι μια επικοινωνία ψυχρή και ανοιχτή στο φαντασιακό. Στραμμένη δηλαδή προς τα μέσα και όχι προς τον άλλον. Το περιβάλλον θα πρέπει να αναρωτηθεί αν το μέλος που είναι κολλημένο στο διαδίκτυο αντιμετωπίζει κάποια ψυχικά προβλήματα. Η κάθε μορφή εξάρτησης στηρίζεται, όπως είπαμε, στο κενό. Το οποίο κενό όμως είναι ο πυρήνας κάθε κατάθλιψης. Έτσι, η εξάρτηση από το διαδίκτυο είναι μια καταθλιπτική ένδειξη. Μια ένδειξη κακής αυτοεκτίμησης εφόσον απαιτεί την απομόνωση από το κοινωνικό. Το κοινωνικό πεδίο, άλλωστε, είναι αυτό το οποίο αντανακλά την εσωτερική αλήθεια του καθένα. Το διαδίκτυο, υπό αυτή την έννοια, καθιστά ένα πεδίο κάλυψης. Πόσο μάλλον όταν συνοδεύεται από ενασχολήσεις που έχουν να κάνουν με την προβολή ψευδούς ταυτότητας που προάγουν περιβάλλοντα όπως είναι το Second Life. Πίσω από τέτοιες πρακτικές κρύβεται όμως συχνά και το κίνητρο του ατόμου να δοκιμάσει νέους ρόλους με στόχο την επαναδόμηση μιας πιο γερής και ασφαλούς ταυτότητας. Σπάνια όμως καταφέρει να πετύχει το στόχο του με τέτοιους τρόπους.